Στολή, νούμερο Ράμπο 12. Ξεκινάει. Λοιπόν, μισό λεπτό. Αφήνει πέτρα. Πάρε την πέτρα. Πήρα πέτρα, πάμε. Τώρα παίξε το που παίρνω. Αφού είσαι το Ράμπο το... Έλα Ράμπο το έχει! Γεια σου Ράμπο! Φύγει μου τώρα. Όχι, όχι, δώσε, δώσε. Ποιος είναι αυτός τρεις ο Ράμπο? Οι παλέτες. Ο Γιώργης. Άκου τον πατέρ μου, Ράμπο. Σηκώσε μου ρε. Αχέρες. Σιγά με, σιγά. Ο Γιώργης είναι αυτός με τα στρατιωτικά ρούχα. Άμα βάλεις αμέσως μπροστά να φύγεις. Σάλευε. Όχι. Όχι μρε. Δεν πάει πόρτα. Και η μισή πέτρα. Φύγε. Άμα θέλεις κατέβανα αυτό. Σάλευε να φύγει και εμείς δεν κρατούμε. Μα γιατί με χάρη για είναι καβιά εσύ. Πολύ κρέμεται, θα πάει χάμε. Σιγά. Μεγάλη. Καλά είναι και αλλά χρειάζεται λίγη βοήθεια ο Ράμπος. Το εξηγούμε. Πρέπει να τη γυρίσουμε και ανάποδα. Ο Ράμπο τον επήρες εσύ. Ναι. Ο Ράμπος χρειάζεται και βοήθεια. Δεν επήρες άλλο. Το νούμερο 1 δεν είναι. Είδες με ρε.